Καλησπέρα σας, είμαι ο Mr. Bright. Πριν ξεκινήσω θα ήθελα να σας ενημερώσω όποιος ή όποια ενδιαφέρεται να συνεισφέρει οικονομικά μέσω κάποιας δωρεάς στην προσπάθεια που κάνουμε, αλλά και στην επιβίωση του καναλιού αυτού, ο σύνδεσμος βρίσκεται στην περιγραφή paypal.com. Μπορείτε εναλλακτικά να αγοράσετε Super Thanks κάνοντας κλικ στο εικονίδιο Thanks που βρίσκεται κάτω δεξιά, με ό,τι ποσό βέβαια επιθυμείτε. Σας ευχαριστούμε εκ των προτέρων. Τις προάλλες έβλεπα τον ουρανό για τα γνωστά σημάδια, γραμμές, που τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει σχεδόν καθημερινή συνήθεια. Επειδή το θέμα είναι στη μαύρη λίστα, δυστυχώς δεν μπορούμε να πούμε τα πράγματα με το όνομά τους, αλλά καταλαβαίνετε τι εννοώ. Ειδικά το φθινόπωρο, κάθε φορά που εμφανίζονται, τις επόμενες ημέρες συνήθως ή βρέχει ή διάφορες αρρώστιες ξυπνούν και προσβάλλουν αρκετούς από εμάς σχεδόν ταυτόχρονα σε διάφορες πόλεις του λεκανοπεδίου, χωρίς φαινομενικά φυσική επαφή. Αυτό βέβαια είναι δικό μας συμπέρασμα από παρατήρηση και μόνο. Φυσικά, η συντριπτική πλειονότητα του πληθυσμού δέχεται τις επιστημονικές ιατρικές εξηγήσεις, που βέβαια απέχουν παρασάγκας από την άποψή μας. Τέλος πάντων, η ημέρα, από αυτό που διαπίστωσα, δεν είχε τίποτα το ύποπτο. Φαινόταν απλά συννεφιασμένη. Αρκετά μάλιστα. Παρατήρησα τα σύννεφα που έρχονταν και έφευγαν, φυσούσε και λίγο, οπότε συνέχισα τη δουλειά μου. Πρέπει να πέρασαν 2 ώρες περίπου, ήταν πλέον μεσημέρι, και προς έκπληξή μου, όταν ξανακοίταξα προς τα πάνω, ο ουρανός ήταν πεντακάθαρος. Παραξενεύτηκα. Πού πήγαν όλα αυτά τα σύννεφα, είπα. Έκανα να δω και στον ορίζοντα, αλλά από το σημείο που βρισκόμουν δεν φαινόταν πουθενά κάποιο νεφέλωμα. Μη γίνεσαι παρανοϊκός, είπα συνείδητα μέσα μου. Τώρα θα τα βάλεις και με τα σύννεφα. Η αλήθεια είναι ότι τα τελευταία χρόνια, με αυτά που έχουμε διαπιστώσει μέσα από τις έρευνές μας στο κανάλι, μας έχουν κάνει όλα γύρω μας πολλές φορές αρκετά καχύποπτους, τόσο μάλιστα που τίποτα πλέον δεν λαμβάνουμε ως δεδομένο. Τίποτα. Άλλωστε, όπως πολλοί λένε, ζούμε την εποχή της μεγάλης αφύπνισης, αν και καθυστερημένης, κατά την ταπεινή μας γνώμη. Όπως και να έχει, το συγκεκριμένο συμβάν, αν μπορώ να το πω έτσι, δεν του έδωσε άλλη σημασία. Πέρασαν 1-2 ημέρες και ένας φίλος με φώναξε στο σπίτι του, που μένει σε πολυκατοικία στον 3ο όροφο. Καθίσαμε έξω στο μπαλκόνι, ήταν γενικά ένα όμορφο απόγευμα. Από συνήθεια εγώ κοίταξα τον ουρανό. Είχε σύννεφα, αρκετά μάλιστα. Πολλά σκέπαζαν τον ήλιο για αρκετά λεπτά. Και ενώ μιλούσαμε, πρέπει να πέρασε κάμποση ώρα, και ο ήλιος άρχισε να δύει, σηκώνοντας το βλέμμα μου ψηλά, παρατήρησα ότι τα σύννεφα ήταν πλέον ελάχιστα, σχεδόν ανύπαρκτα. Σταμάτησα τη συζήτηση και τον ρώτησα αν παρατήρησε ότι τα σύννεφα εξαφανίστηκαν. Με απόλυτη λογική μου απάντησε κάπως έτσι, ότι προφανώς ο αέρας τα έβγαλε από το οπτικό μας πεδίο και πέρα από τον ορίζοντα. Τι το παράξενο! Και νομίζω ότι διέκρινα μια νότα καχυποψία στα λεγόμενά του. Φυσικά και δεν το συνέχισα, συμφωνώντας μαζί του. Δεν είμαστε για τέτοια τώρα, είπα μέσα μου. Το θέμα όμως δεν το άφησα. Και πολύ καλά έκανα τελικά. Όταν κάτι επαναλαμβάνεται και δεν κάθεται καλά να πούμε, μου χτυπά καμπανάκια ότι πρέπει να το ψάξω. Και αυτό έκανα. Σκέφτηκα έναν τρόπο, απλό, που χρησιμοποιείται ευρέως από αρκετούς, ώστε να μου φύγει απορία σχετικά. Ποιος είναι ο τρόπος? Οι νέες κάμερες και οι φωτογραφικές μηχανές έχουν μια λειτουργία που λέγεται time-lapse. Η φορητή κάμερα που βιντεοσκοπούμε την έχει αυτή τη λειτουργία. Εν ολίγης, στο time-lapse, κάποια είδη κίνησης που κανονικά θα ήταν αδύνατο να δούμε, όπως η κίνηση των συννέφων, γίνεται εμφανής μέσα σε δευτερόλεπτα. Για να μην σας μπερδεύω, κάθε 3 δευτερόλεπτα η μηχανή ακίνητη σε ένα σημείο τραβά αυτόματα καρέ του σημείου που ορίζουμε εμείς, στην προκειμένη περίπτωση το συννεφιασμένο ουρανό. Όλη η διαδικασία διαρκεί όσο θέλουμε εμείς. Στην περίπτωση τη δική μας 3 ώρες. Η κάμερα δηλαδή θα τραβούσε 3.600 φωτογραφίες με κενό σε κάθε μία 3 δευτερόλεπτα από την επόμενη. Η σύνθεση των φωτογραφιών αυτών σε βίντεο δείχνουν την κίνηση αυτή. Πιστεύω να μην σας μπέρδεψα.
Πήγα λοιπόν σε σπίτι γνωστού που έχει καλή θέα από το μπαλκόνι του, το οποίο στεγάζεται, και τοποθέτησα την κάμερα πάνω σε τρίποδο. Ενεργοποίησα τη λειτουργία time-lapse σε 3 ώρες, καθώς και το χρόνο μεταξύ των καρέ σε 3 δευτερόλεπτα, όπως είπα παραπάνω. Το αρχείο που θα προέκυπτε θα ήταν γύρω στα 3 λεπτά και θα αποτύπωνε την κίνηση των συννέφων στον ουρανό στο σημείο που βλέπει ο φακός της κάμερας. Αναφορικά, σας βάζω ένα time-lapse με την πορεία συννέφων από βίντεο του εξωτερικού. Παρατηρούμε τα σύννεφα να κινούνται από δεξιά προς τα αριστερά, ομαλά, αφήνοντας μια πολύ εντυπωσιακή εικόνα. Τα αποτελέσματα όμως του δικού μου time-lapse δεν φαίνεται να ήταν ακριβώς ίδια με το παραπάνω. Το παρακολούθησα αρκετές φορές ώστε να πιστώ ότι αυτό που έβλεπα ήταν προϊόν της λειτουργίας του φακού και όχι τίποτε άλλο. Όσο και να έψαξα όμως, δεν βρήκα κάποιο πρόβλημα ούτε με την κάμερα ούτε με το φακό. Αυτό που τελικά αποτυπώθηκε ήταν ό,τι εμφανίστηκε στον ουρανό και εξαφανίστηκε κατά τη διάρκεια των 3 αυτών ωρών. Το ανθρώπινο μάτι αδυνατεί να συλλάβει την αλληλουχία των εικόνων που θα δείτε, γιατί αυτά εμφανίζονται σταδιακά σε διάρκεια αρκετών λεπτών το καθένα. Το είπα και παραπάνω αυτό. Μόνο με τη λειτουργία time-lapse μπορούν να παρατηρηθούν και να βγάλουν οπτικό νόημα στον άνθρωπο παρατηρητή. Βλέπουμε λοιπόν σύννεφα να έρχονται και να παρέρχονται. Αρκετά από αυτά, μετά από λίγη ώρα, απλά σβήνουν, σαν καπνός. Περίεργο, αλλά ίσως, λέμε ίσως, επιστημονικά να εξηγείται. Το μη λογικό όμως για εμάς είναι αυτά τα σύννεφα που εμφανίζονται κυριολεκτικά από το πουθενά. Δείτε μπροστά στα μάτια σας. Πώς δημιουργήθηκαν αυτά τα σύννεφα στη μέση του ουρανού ενώ πριν δεν υπήρχαν? Πολλά άλλα απλά εξαφανίζονται σταδιακά. Μην πείτε τώρα ότι υπάρχει κενό χρόνου, ότι το βίντεο δεν είναι συνεχόμενο, γιατί δεν ισχύει. Σε διάστημα 3 δευτερολέπτων, γιατί χρονικά τόσο είναι μεταξύ του κάθε καρέ από το επόμενο, είναι αδύνατο να δικαιολογηθεί αυτή η εικόνα. Πολλά από τα σύννεφα εμφανίζονται στο οπτικό πεδίο της κάμερας, που είναι ένα πολύ μικρό πεδίο στο απέραντο του ουρανού. Λογικό? Να σβήνουν όπως είπαμε, ίσως να έχει κάποια εξήγηση που εμείς βέβαια δεν γνωρίζουμε. Να εμφανίζονται όμως από το πουθενά, από τον καθαρό ουρανό, και σε διάστημα λιγότερο από 15 λεπτά, γιατί τόσο είναι περίπου βάσει της διάρκειας του βίντεο. Εσείς τι λέτε? Το απορρίπτετε και αυτό συνοπτικά? Σύννεφα να δημιουργούνται και να εξατμίζονται σε ένα τόσο μικρό μέρος του ουρανού κυριολεκτικά και σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα? Αλλά, όπως έχουμε ξαναπεί, ούτε αυτό, ούτε κάποιο παρόμοιο φαινόμενο θα αλλάξει την καθημερινότητά μας, γιατί απλά μας έχουν μάθει να ζούμε για να δουλεύουμε, να βγάζουμε χρήματα, να επιβιώνουμε, να περνάμε όσο καλά μπορούμε και φυσικά να ικανοποιούμε το συνεχή και άρρωστο εγωισμό μας. Δεν μας ενδιαφέρει τι γίνεται δίπλα μας, πόσο μάλλον από πάνω μας, όσο και αν αυτό μπορεί κάλλιστα να ευθύνεται για πολλά άσχημα που μας συμβαίνουν. Αφού όμως δεν μας ενδιαφέρει, πώς θα μάθουμε? Πώς θα ψάξουμε πιο βαθιά το γιατί? Ή για κάτι που μπορεί να μας δώσει μια απάντηση? Δεν θα μάθουμε και θα συνεχίσουμε να θεωρούμε σαν χλαμάρες τέτοιες παρατηρήσεις. Γιατί? Γιατί αυτό είναι η αλήθεια. Μας το έχουν πει οι ειδικοί, το εύκολο. Και το εύκολο είναι ό,τι εκφράζει πλήρως την παρακμή που ζούμε. Όπως και να έχει όμως, κάποιους τους ενδιαφέρει, γι' αυτούς το αναφέρουμε. Βγάλτε ό,τι συμπέρασμα θέλετε. Τέλος, στις 19 Σεπτεμβρίου, 4 το πρωί, κάπου κοντά στο Χολαργό ή Παπάγου, αυτό. Σε ένα πλήρως συννεφιασμένο ουρανό, φαίνονται μια σειρά από άγνωσης ταυτότητος φώτα. Ενώ αρχικά είναι συγκεντρωμένα το ένα δίπλα στο άλλο, βλέπουμε κάποια από αυτά ξαφνικά να κινούνται με απίστευτη ταχύτητα και έπειτα να επιστρέφουν στην αρχική τους θέση. Μερικές φορές κάποια από αυτά κινούνται μεμονωμένα και άλλες όλα μαζί. Η ταχύτητά τους
είναι τρομακτική, το βλέπετε. Μπορούμε να αποκλείσουμε τους προβολείς από κάποιο ψηλό κτίριο, επειδή αφενός το σημείο συγκέντρωσης των υψομετρικά είναι τουλάχιστον στα 400 μέτρα και κανένα κτίριο δεν είναι τόσο ψηλό στην Αττική. Αφετέρου, διακρίνεται αχνά κάποιο τεράστιο αντικείμενο καμουφλαρισμένο μέσα στα σύννεφα, το οποίο πιθανόν να είναι η βάση όλων αυτών των φωτεινών αντικειμένων. Επιπλέον, δεν υπάρχει ίχνος φωτεινής ακτίνας που να ξεκινά από το έδαφος, ούτε η ταχύτητα και το εύρος με την οποία κινούνται τα φώτα είναι δυνατόν να πραγματοποιηθεί με καμία γνωστή γήινη τεχνολογία, από όσα ξέρουμε βέβαια. Σε ορισμένες στιγμές, όλα τα φώτα φέγγουν πιο δυνατά όταν είναι συγκεντρωμένα γύρω από αυτό το καμπυλωτό, να πούμε, τεράστιο αντικείμενο που, όπως είπαμε, είναι η βάση όλων. Παρένθεση εδώ, σε όλες τις παραπάνω περιπτώσεις, τα βίντεο δεν έχουν υποστεί καμία επεξεργασία, παρά μόνο στα σκοτεινά πλάνα αυξήθηκε το contrast, η αντίθεση των χρωμάτων, ώστε τα φώτα να είναι ορατά, επειδή ο φακός της κάμερας δεν μπορεί να γράψει καλά στο σκοτάδι. Τι εξήγηση θα μπορούσαν να έχουν αυτά τα φώτα? Πολλοί θα πούν τη γνωστή άποψη, ότι ένα σκάφος καμουφλαρισμένο, με πλήρωμα από άλλους κόσμους, βρίσκεται εδώ με κάποιο σκοπό. Μπορεί. Υπάρχει όμως και μια δεύτερη άποψη, που όσο βλέπουμε το φαινόμενο αυτό, εμείς τουλάχιστον συγκλίνουμε προς αυτήν. Αν συνδυάσουμε την πρώτη περίπτωση με τα σύννεφα και τη δεύτερη με τα φώτα, και τα δύο λαμβάνουν χώρα στον ουρανό, να κάνουμε μια υπόθεση, πως δεν είναι αληθινά, ότι είναι προβολές κινουμένων εικόνων. Γνωρίζουμε άλλωστε τη γνωστή τεχνολογία που χρησιμοποιεί τον ουρανό ως προτζέκτορα, προβολέα, με τα γνωστά ολογράμματα, εδώ και χρόνια. Και εντάξει, τα σύννεφα δεν μπορεί κάποιος να τα παρατηρήσει την ημέρα, παρά μόνο με τη μέθοδο που δείξαμε, με το time-lapse. Το βράδυ όμως, τα φώτα που εμφανίστηκαν είναι ορατά για όποιον βλέπει προς τα εκεί. Η ώρα βέβαια που έλαβε χώρα το φαινόμενο ήταν 4 το πρωί, που όλοι κοιμόντουσαν, εκτός από εμάς βέβαια. Η καλύτερη ώρα για να πραγματοποιηθεί κάποια δοκιμή, δεν νομίζετε? Ό,τι και να είναι, σίγουρα δεν αποτελεί συνηθισμένο φαινόμενο. Το ζήτημα όμως είναι να το παρατηρήσουμε και να αρχίζουμε να αναρωτιόμαστε. Αυτός είναι και ο σκοπός αυτού του βίντεο και κάθε βίντεο στο κανάλι αυτό. Όλοι εσείς που νιώθετε ότι κάτι δεν πάει καλά με τον κόσμο, που ψάχνετε κάποια απάντηση. Το πιο πιθανό είναι να μην πάρουμε βέβαια καμία απάντηση. Αρκεί όμως που το παρατηρήσαμε και δεν το αγνοήσαμε. Ποιος ξέρει, αν αρχίσουμε να βλέπουμε και όχι να κοιτάμε, πόσα μπορεί να αλλάξουν γύρω μας. Εσείς τι πιστεύετε?